Πάμε αμέσως στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, στον Πλουτάρχη, εκπρόσωπο τύπου, τον κύριο Νίκο Αλεξίου, για να μάθουμε τι ακριβώς σημαίνει. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, πείτε μας. Από χθες το βράδυ είχαμε στο 112, στο Ενιαίο Κέντρο Συντονισμού Έρευνας και Διάσωσης, ένα κινδυνεύον πλοίο, ένα ληφτικό σκάφος περίπου 25 μέτρα με ικανό αριθμό επιβενώντων, το οποίο δήλωσε ότι κινδυνεύει στη θαλάσσια περιοχή νότια της Παλαιόχωρας. Τι ώρα ήρθε το σήμα αυτό? Η ειδοποίηση έγινε περίπου τα μεσάνυχτα εχθές. Ναι. Ωραία. Όταν λέτε ικανό αριθμό επιβενώντων. Σύμφωνα με τους ίδιους, ναι, είναι περίπου στα 400 άτομα. 400, ναι. Και έχουν δεσμευτεί φορτηγά πλοία, δύο φορτηγά και ένα δεξαμενόπλοιο, τα οποία είναι από την πρώτη σχεδόν στιγμή στο σημείο. Ναι. Επιβεβαιώνεται ότι είναι μεγάλος ο αριθμός. Όπως καταλαβαίνετε, δεν έχει γίνει κάποια καταμέτρηση για να έχουμε σαφέστατα δεδομένα. Είπαμε, είναι αυτό που λένε οι ίδιοι. Είναι αυτό που λένε οι ίδιοι, ναι. Και από τα παραπλέοντα φαίνεται ότι όντως υπάρχει μεγάλος αριθμός. Κύριε Αλεξίου, δύο φορτηγά έχουν δεσμευτεί, ένα δεξαμενόπλιο. Οι καιρικές συνθήκες έχουν βοηθήσει έτσι ώστε τα πλοία να βρεθούν κοντά στο ακυβέρνητο αλλιευτικό? Δυστυχώς πλέον άνεμοι 7 από 4. Όπως σας προανέφερα, τα παραπλέοντα αυτά, τα δύο φορτηγά και το ένα δεξαμενόπλιο, είναι από την πρώτη στιγμή εκεί. Έγιναν προσπάθειες να προσεγγίσουν το αλλιευτικό, οι οποίες κατέστησαν άκαρπες. Ναι. Οπότε βάλαν το Ενιαίο Κέντρο Συντονισμού Έρευνας και Διάσωσης, έθεσε σε εφαρμογή ένα σχέδιο κατά το οποίο τα φορτηγά αυτά πλοία δημιουργήσαν ένα απάγγειο στο αλλιευτικό σκάφος, ώστε να το προστατεύσουν τις καιρικές συνθήκες. Ναι. Και στο σημείο είχε ξεκινήσει από τη Σούδα μια φρεγάτα, η οποία έχει προσεγγίσει το σημείο. Η φρεγάτα Κανάρης έχει φτάσει ήδη? Ναι, ναι. Ταυτοχρόνως είναι και δύο αλλιευτικά ιταλικά, τα οποία επιχειρούν και αυτά προσφέροντας βοήθεια, και προσπαθούμε πλέον και με το φως της ημέρας να τελειώσουμε αυτή την επιχείρηση επιτυχώς. Λοιπόν, έχουμε τα πλοία, τα μεγάλα, τα οποία προσπαθούν να περικυκλώσουν και να προστατεύσουν από τις δυσμενείς συνθήκες το αλλιευτικό. Είναι μεγάλος ο αριθμός. Δύο αλλιευτικά ιταλικά, τα οποία βρίσκονται στην περιοχή. Σωστά. Η φρεγάτα Κανάρης που βρίσκεται επίσης στην περιοχή, σε όλη αυτή την προσπάθεια που επιχειρείται αυτή την ώρα και από αέρος ενδεχόμενα, έτσι ώστε οι άνθρωποι αυτοί τουλάχιστον να μην πέσουν στη θάλασσα. Δεν υπάρχει τέτοιο κίνδυνο αυτή τη στιγμή. Απλά, όπως καταλαβαίνετε, σε ένα σκάφος 25 μέτρων, το οποίο έχει τέτοιους αριθμούς πάνω, τα πράγματα είναι δύσκολα, και με τα δεδομένα των καιρικών συνθήκων στα 7 μποφόρ, όλες οι κινήσεις μας πρέπει να είναι ακριβείς και προσεκτικές, ώστε να γίνουν όλα όπως πρέπει. Μάλιστα. Τώρα, σε σκάφος 25 μέτρων, 400 κοντά άτομα ή 500 άτομα, δεν ξέρουμε τι ακριβώς, όπως λέτε και εσείς, γιατί εντάξει, αν δεν γίνει και μια επιχείρηση, πώς να. Ξέρεις τι ακριβώς γίνεται, αν δεν ολοκληρωθεί? Πραγματικά είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός και πολύ μεγάλη προσπάθεια η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη. Κρατάμε αυτές λοιπόν τις πληροφορίες. Μακάρι στην πορεία της ημέρας να έχουμε και πτώση των ανέμων, έτσι ώστε, κύριε Αλεξίου, να βοηθηθεί πολύ περισσότερο η όλη επιχείρηση. Μακάρι, μακάρι. Ωραία. Για τις πρώτες πληροφορίες σας ευχαριστώ ιδιαιτέρως. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Καλημέρα.